τηλεοράσεις. Όπου να κοιτάξετε βλέπε τόσα και τόσα. Λέει πάτερ μου να είναι τηλεοράσεις. Τι του διαβόλου. Να παιδιά μου τόσα και τόσα. Γιατί το να δεις ένα, να δεις κάτι μέσα στην τηλεόραση. Δεν είναι να δεις ακούσει ένα ιερέα. Δεν είναι μια τελετή πνευματική. Αλλά πολλές φορές είχαν και πράγματα απρεπίε λένε. Όχι με ξένοι. Δεν είναι δίκοση μας. Να πάρουμε έξω μια διαγραφή να διαβάσουμε. Καμία επάρξη στην Παναγία μας. Κάνουμε πέντε μετάνοιες. Να πούμε πέντε ψαλμούς του Δαβίδ. Παρακτός να κοιτάζουν τηλεόραση. Διότι είμαι σχεδόν προ κάθε τρεις μήνες πήγαν στην Αθήνα, άνοιξε ο δρόμος μου τώρα. Σαν τον χρόνο δεν πήγαινα στους γιατρούς και δεν πήγαινα πουθενά. Και άνοιξε τώρα ο δρόμος και πήγαινα. Και γίνομαι ρεζίλιος γιατρούς, θέατρο, γιατί είμαι στις καρδιάς. Όταν με εξετάσουν μου κάνουν σοβαρές. Και είχαν στο σπίτι που πήγα, ήταν ένα συγγενικό μας σπίτι. Ένα συγγενή μοναχά έχω. Λοιπόν, είχα ένα κοριτσάκι, το κοριτσάκι 4 χρονών. Υπήρχε ένα ποτάκι τόσο, έκανα το κοριτσάκι λοιπόν, είχαν τηλεόραση και έκανα το κοριτσάκι. Κάτι κουμπάκι έκανα και ανοίγω το κοριτσάκι και την τηλεόραση και έβλεπε. Τα παιδάκια μέσα που πέσαν, ξαφνικά μέσα αυτά τα παιδάκια που πέσανε, είδε με σηκώτα και ένα άτομο το κοριτσάκι. Παππού, μου λέει, παππού Ιάκωβε, κοίταξε ένα γέρος, έκανε μια κακή πράξη. Με συγχωρείτε, έδειξε τα πιστιά του. Δεν πιστεύω ότι θα το μπορεί να το ξαναβάλει, να δει και άλλη φαντασία. Λοιπόν, γι' αυτό προσέχουν τα παιδιά μα. Δεν διοράστε κι όμως. Από πράγματα πρέπει και άσχημα. Λοιπόν, νουθεσίες, προσευχές να κάνετε. Με πίστη. Κοίταξε, άκουσε εμείς τέτοιο μου, με το κορό κάποτε ρωτούσε ένας δικιάς, λέει, ότι τα κάνουμε τα παιδιά μας. Πρόσεχε να κάνετε, να νοθετήσετε. Λοιπόν, και όσο μου λέει, τι άλλο να κάνω. Όσο μου λέει, με την αγάπη. Γιατί μέσα ότι με το αυστηρό δεν πάει. Το αυστηρό να σε λέει, σηκώνω και φεύγω και πάω όπως θα πούμε, είχα το από χτες 20 γράμματα κάτω του Τορόντο, που είναι κάτω Καναδά, σε τι είναι Αυστραλία. Λοιπόν, και γράφουν ταλαιπωρημένες οικογένειες και λέει, πάτε μου, το παιδί μου 20 χρονών μου γράφει μια χριστιανή, με την 20 χρονών ήταν πάτε μου σε εκκλησία σου παιδί πάτε μου. Και παπαδάκι μέσα στην εκκλησία και εγώ πάτε μου πάρει 22 χρονών, έκανε πάτε μου μετάνε. Και είπε ένας γιατρός, λέει, δεν ξέρω πώς κατεντάει τα παιδιά σας, με τις εκκλησίες και με τις μετάνες και με τα μαστέγια με τους καλογύρους με τους παπάδες. Μάτρε μου, λέει, δεν πέστε μου να έκανα κακό στα παιδιά, μου, λέει, τα οδηγούσα στην εκκλησία. Λοιπόν, να γράψουμε δύο λέξεις. Να γράψα δύο λέξεις. Πέμε στην εκκλησία, μου την υγεία του παλιού και της ψυχής μας. Άσχος γιατρός να είναι τα δικά τους. Λοιπόν, λέει τώρα, μάτρε μου, το παιδί μου ενοικίασε ένα σπίτι και μένει μόνο και βρήκε μια γράπησα, καθολική άλλη, και λέει: εγώ να κάνω γάμο όπω θέλει αυτή. Και έρχεται το παιδί μου που ήταν παιδί τη εκκλησία. Είδε κόρη ο πάτερ μου, λέει: τι έπαθε. Την βρήκε μια κακιά παλιό γυναίκα, λέσβια. Και την πήρε και λέει: τώρα βρήκα τη χαρά μου και τώρα εδώ βρήκα τη ζωή μου. Εγώ με συγχωρείτε. Επειδή η διάρκεια μου σκοτώνει, δεν με ένιξε για τον κόσμο που ζω 70 χρόνια. Δεν με ένιξε ούτε για τον κόσμο και τι επιτυχίε του κόσμου. Όταν άρχισα πίσω. Λοιπόν, απειδή δεν είσαι είμαι διαμάθημα, είχα δραματική ζωή και έχω. Λοιπόν, δεν με νοιάζει από τίποτα από άλλα πράγματα. Και ήταν κάτι δασκάλοι, κάτι επιθεωρητικά θεολόγοι, είχαν έρθει από τον Βόλο. Ήταν για δύο τρεις κοπέλες, ήταν γιατρίνες αυτές. Ήταν από κάτω λογισμό. Με παιδιά μου, με συγχωρείτε, λέω. Κλασική γιατρία, λέω. Ξέρετε, λέω, στη Λέσβο υπάρχουν πολλοί Λέσβοι άγιοι, λέω. Και άγιες γυναίκες Λέσβιες. Λοιπόν, μία μητέρα λέω, μου έγραψε και μου είπε, η κόρη μου, πάτερ μου, βρήκε μια κακιά, άσκημη, κακιά πρόστιχη γυναίκα, με συγχωρείτε τη φράση μου. Και το κορίτσι μου το πήρε πάτερ μου και ζουν και οι δυο μαζί. Και λέει, τώρα μητέρα μου βρήκα τον παράδεισο για τη ζωή μου. Μετά που είπε ο χρόνος, δύο χρόνια το κορίτσι της. Τι να κάνω, πάτερ μου, εγώ πάτερ μου από τη συνοχώρια μου έπαθα από καρκίνο και είμαι πάτερ μου, είμαι για τον τάφο. Τι να κάνω, να γράψω εμείς, που μπορεί να κάνει, πώς έχει να κάνει, να επιστρέψει ο Θεός, να φωτίσει στο παιδί της, τα παιδιά της, να πάει στο σπίτι. Και αυτό το παιδί μας, όσο μπορεί με τον καλό τρόπο, με την αγάπη, με την προσευχή σας, με τις νοθεσίες, να παρακολουθεί τα παιδιά, γιατί ξέρετε, είναι σήμερα Σόδομα και Γκόμορα και κάτι χειρότερα. Γιατί στα Σόδομα, αν ήταν 50 καλοί άνθρωποι, αν ήταν 10, 50, αν ήταν 10, έκανε ο Θεός τα Σόδομα και Γκόμορα. Ούτε κατά τον κόσμο γινόταν, αλλά τις αμαρτίες των ανθρώπων και γι' αυτό παιδιά μου σαν και οι ανομβλίες, να οι σεισμοί, να οι αρρώστιες. Τώρα με σκοτώ το παραμικρό, τι βγάζουμε σκοτώ. Ένα σπυράκι, καρκίνος. Κύριο, κύριο και πολλά.